γεια σας. Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα σας φτιάξω πατάτες στο φούρνο χωρίς λάδι. Αλάδοτες, αλλά με κάποια άλλα υλικά που τις κάνουν σούπερ γευστικές. Πάμε να δούμε πώς θα τις φτιάξουμε. Λοιπόν, έχω κόψει πατάτες. Έχω βάλει εδώ πέρα που βλέπετε πιπεριά φλωρίνης που τη λατρεύω. Πιπεριά πράσινη, έτσι. Τώρα, όσες πατάτες θέλετε εσείς και πιπεριές, σας δείχνω σαν ιδέα πώς θα γίνει αυτό το φαγητό φανταστικό, πατάτες στο φούρνο αλάδοτες. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε μουστάρδα με λεμόνι, έχω βάλει εδώ πέρα. Όλα τα υλικά θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής που λέει πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μου site www.vasiacrazykitchen.com. Είναι οι καρτέλες αναλυτικά με τα υλικά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ρετσίνα. Λαδάκι δεν θα μπει, γιατί κάνουμε πατάτες για την νηστεία χωρίς λάδι. Εδώ πέρα τι έχω, παιδιά? Μυρωδικά, πάλι μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ έχω βάλει αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, μπόλικη, σκόνη σκόρδου που τη λατρεύω στην πατάτα και τα ρίχνω. Και λαχανικά επίσης μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Σας δίνω εγώ αυτό που έκανα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Και φυσικά ταχίνι. Παιδιά, είναι πραγματικά συγκλονιστικές και χωρίς λάδι. Σας αρέσουν οι συνταγές χωρίς λάδι, οπότε σας φτιάχνω και αυτή που είναι αλμύρι. Θα βάλω τώρα ένα ωραίο γαντάκι για να ανακατέψω τα υλικά να πάνε παντού. Και αφού ανακάτεψα όλα τα υλικά μου, τώρα έχω λίγο ζεστό νεράκι να καλύψω τις πατάτες να ψηθούν πολύ ωραία και να μελώσουν. Θα τις ψήσω 1 ώρα και 1/4 περίπου στους 180 στον αέρα και έρχομαι να σας κεράσω. Μόλις τις έβγαλα από το φούρνο, τις ωραίες τις πατάτες, τις στήσιμες, τις αλάδοτες. Μοσχομυρίζουνε. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. 1, 2, 3. Λοιπόν, παιδιά, ο συνδυασμός της κόκκινης πιπεριάς, της πράσινης, το ταχίνι, το κρασί, τη μουστάρδα και την σκόνη σκόρδο με τη ρίγανη είναι άλλο πράγμα. Η μυρωδιά σας είπα είναι εξαιρετική. Τώρα θα δούμε και τη γεύση. Κοιτάξτε πως έχουν μελώσει πάρα πολύ ωραία. Τη βλέπετε? Απαπα, και τώρα δοκιμάζω. Παιδιά, όποιος αγαπάει το ταχίνι θα γίνουν οι πατάτες του. Και χωρίς λάδια, χωρίς τίποτα. Διαιτητικές, είδατε πως σας σκέφτομαι. Λοιπόν, τις έψησα στους 180 στον αέρα ακριβώς 1,5 ώρα και μελώσανε όπως πρέπει να είναι οι πατάτες. Θέλω να μου κάνετε πολλά subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις να το μάθουν για τα φιλαράκια σας. Όλα τα υλικά τα βρίσκετε πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Και θέλω πάρα πολύ να τις φτιάξετε και να έρθετε από κάτω να μου γράψετε τις εντυπώσεις σας. Ακριβώς ό,τι σας λέω. Δεν θα βάλουμε αυτό, δεν θα βγάλουμε εκείνο που μου το κάνετε συνέχεια. Αυτή τη συνταγή σας ετοίμασα, αυτή θα κάνετε για να έχουμε το ίδιο γευστικό αποτέλεσμα. Σας αγαπώ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα.